μπορούν να μας εμπνεύσουν. Οπότε ας αρχίσουμε να το γυρνάμε μεταξύ μας απευθείας, γιατί αν σώσουμε ένας τον άλλον. Πες εκείνη την ιστορία. Ιστορία με το ακούστε λίγο αυτή την ιστορία που αποδεικνύει τι ακριβώς είναι το χρήμα. Λοιπόν, την έχεις, τη θυμάσαι? Τη θυμάμαι. Είχε ένα ξενοδοχείο ένας τύπος και πήγε ένας πελάτης. Καλησπέρα, θα ήθελα να κοιμηθώ ένα βράδυ. Βεβαίως, πόσο κοστίζει? 100 ευρώ. Οκ, να σας το προπληρώσω γιατί αύριο το πρωί μπορεί να φύγω νωρίς. Και του δίνει 100 ευρώ. Με το που τα παίρνει ο άνθρωπος και το βάζει στο δωμάτιο, λέει: Θεέ μου, σώθηκα, λέει, το 100 ευρώ που χρωστούσα. Φεύγει κατευθείαν λοιπόν και περνάει απέναντι στον μπακάλι, όπου είχε πάρει κάτι ψωμιά ή κάτι για τα πρωινά που έφτιαχνε. Του λέει: Αδερφέ, πάρε τα 100 που σου χρωστάει. Τα παίρνει ο τύπος. Με το που τα παίρνει το 100 ευρώ, κάνει στο ευρώ, δόξα τω Θεώ, λέει, τρέχει κατευθείαν σε ένα μπαράκι που τάπινε το βράδυ. Λέει: Κότσο, τα 100 λέει, που ήπια την προηγούμενη εβδομάδα, πάρτα, δεν σου χρωστάω τίποτα. Εντάξει, αδερφέ, εντάξει. Του τα δίνει. Φεύγει κατευθείαν αυτός τρέχοντας, πάει σε μια κοπέλα που το βράδυ πήγαινε παντρεμένος και περνούσε καλά, της τα δίνει. Φεύγει αυτή με τη σειρά με το 100 ευρώ και πάει στο ξενοδοχείο και λέει: Προχθές θα με 3 πελάτες και δεν σε πλήρωσα, πάρε πίσω το 100 ευρώ. Και ο ξενοδόχος ξαναβρίσκεται με το 100 ευρώ στα χέρια. Αυτό που κάνει τον κύκλο. Εκείνη τη στιγμή κατεβαίνει ο πελάτης και του λέει: Αδερφέ, 1000 συγγνώμη, χτύπησε το κινητό μου, έχω κάτι έκτακτο και πρέπει να φύγω στην Αθήνα, δεν θα μείνω. Μπορείς να μου δώσεις το 100 ευρώ? Και του δίνει το 100 ευρώ. Καταλάβατε. Πατσίσαν όλοι. Όλοι πληρώθηκαν, όλοι ξεχρέωσαν. Το 100 ευρώ έκανε ένα κύκλο. Γύρισε στον τουρίστη. Αυτό είναι το χρήμα. Οπότε αυτή είναι η λύση. Να σώσουμε ένας τον άλλον. Άσε που προσωπικά, αν με ρωτήσεις εμένα, προτιμώ να βάλω αυτά τα 10 λεπτά στο παγκάρι του επιχειρηματία παρά στο άνθιμο.